πρώτοι άνθρωποι που έφτασαν στο Νότιο Πόλο ήταν ο Νορβηγός Ρόαλντ Αμούντσεν και η ομάδα του στις 14 Δεκεμβρίου 1911. Ο μηχανικός Ροβέρτος Φούλτον ήταν ο πρώτος που πραγματοποίησε πρακτικά το 1803 την προώθηση των πλοίων με ατμοκίνηση. Ο άνηθος χρησιμοποιούνταν στην αρχαία Ελλάδα για το στεφάνωμα των νικητών. Το ντόγκ είναι το εθνικό νόμισμα του Βιετνάμ. Η Εφημερής είναι η πρώτη ελληνική εφημερίδα που τυπώθηκε στη Βιέννη το 1790. Η Τρικυμία θεωρείται το τελευταίο έργο του William Shakespeare. Ο Πέλοπας, βασιλιάς της Ολυμπίας, θεωρείται ο ιδρυτής και θεμελιωτής των Ολυμπιακών Αγώνων. Το Γανγκάρ Πουενσούμ είναι το υψηλότερο απάτητο βουνό στον κόσμο. Βλάντιμιρ Λένιν ήταν ένα από τα επαναστατικά ψευδώνυμα του Βλαντίμιρ Ιλίτς Ουλιάνοβ, το οποίο λέγεται ότι πήρε από τον ποταμό Λένα. Η λέξη SMS είναι ακρονίμιο των αγγλικών λέξεων Short Message Service, που σημαίνει υπηρεσία σύντομου μηνύματος, και καθιερώθηκε για πρώτη φορά από τις εταιρείες κινητής τηλεφωνίας το 1992.